Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Στυλιανός Χρυσοστομίδης. Έλειψα για λίγες μέρες εκτός Αττικής, εκτός Αθηνών. Παρακολουθώ τις εξελίξεις και στα χρηματιστήρια και στο μέτωπο του πολέμου, αλλά και παίρνω επιστολές από διάφορους χρηματιστές, πρώην συναδέλφους μου, και από Ελβετία και από Λονδίνο. Θα προσπαθήσω να σας δώσω σήμερα, θα σας δώσω μέσα στο χρόνο που θα έχω, αυτά τα 20-25 λεπτά, πληθώρα πληροφοριών και θα ανοίξω λίγο την κουρτίνα, το παραπέτασμα, να δείτε τι κρύβεται από πίσω, τι είναι αυτά που δυστυχώς δεν μας έχουν πει μέχρι στιγμής, και από το Bloomberg και από το CNN και από όλα και από το BBC, να δούμε πού πάει η δουλειά. Μιλάμε για την τέλεια ενεργειακή καταιγίδα, η οποία θα φέρει δυστυχώς, κυρίες και κύριοι, την τέλεια επισιτιστική κρίση στον πλανήτη. Θα σας το εξηγήσω με νούμερα και αριθμούς σε λίγο. Κάντε λίγο υπομονή, θα τα πούμε όλα ένα-ένα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από μια παραδοχή, φίλες και φίλοι μου. Έχω πει παλιά και το επαναλαμβάνω και σήμερα από το κανάλι μου, όπου μπορώ να σας λέω αυτά που κρίνω εγώ και όχι αυτά που κρίνει ο εκάστοτε διευθυντής του εκάστοτε τηλεοπτικού καναλιού, διευθυντής ειδήσεων εννοώ, όπου υποχρεώνει τον κάθε δημοσιογράφο να λέει αυτά που θέλει ο εκδότης ή ο καναλάρχης. Εδώ λοιπόν θα τα πούμε τα πράγματα αναλυτικά και χωρίς φίλτρα ιδιαίτερα. Όσα μπορούμε να πούμε και για όσο μπορώ ακόμα να σας τα λέω. Όσα μπορώ, όσο μπορώ και όσα μου επιτρέπει το YouTube. Ορισμένοι παραπονείστε, κυρίες και κύριοι, ότι να κόψω τις διαφημίσεις. Μα δεν είναι δικό μου το YouTube, η πλατφόρμα δεν είναι δική μου. Εγώ φιλοξενούμαι, είμαι ένας συνεργάτης, λέω αυτά που ξέρω με στοιχεία και από εκεί και πέρα δεν εξαρτάται από μένα αν θα παίξει 1 ή 10 διαφημίσεις. Στα 600 μηνύματα που πήρα προχτές, φίλες και φίλοι, υπήρχαν 2 μηνύματα τα οποία τα θεώρησα κακοπροαίρετα. Ούτε καν μπαίνω στον κόπο να χάσω το χρόνο μου από τις δουλειές μου για να απαντήσω σε κακοπροαίρετους. Τους απαλλάσσω από την παρουσία μου και έτσι απαλλάσσομαι κι εγώ από το να μπαίνουν να βλέπουν το κανάλι μου. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή πάρα πολλοί άλλοι μου γράφετε πράγματα πολύ σωστά, κάποιοι από εσάς ενδεχομένως να μην γνωρίζουν, δεν είστε κακοπροαίρετοι και πάντοτε σας απαντώ στα μηνύματά σας. Ένας λοιπόν νεαρός είναι, από ό,τι είδα και από τη φωτογραφία του από το προφίλ, δεν ήταν ούτε τρόλο άνθρωπος ούτε είπε κάτι ακραίο. Έγραψε ότι σε ένα μήνυμά του ότι δεν υπάρχει κανένας πόλεμος, μου έγραψε, που τον βλέπω τον πόλεμο, όλα αυτά λέει τα κάνουν για να ακριβίνει το πετρέλαιο. Δεν διαφωνώ ότι υπάρχει σκοπιμότητα να ακριβίνουν το πετρέλαιο και να ακριβίνουν και τα τρόφιμα. Και διάφορα άλλα που θα σας πω σε λίγο. Αλλά το ότι είναι ένας πόλεμος, είναι ένας πόλεμος. Δεν έχουν πέσει ακόμα πυρηνικά ή ακόμα και χημικά, αν θέλετε, και μακάρι να μην γίνει και ποτέ, δεν το συζητάμε, έτσι. Λοιπόν, αλλά ότι είναι πόλεμος και αποσκοπεί κάπου, αγαπητέ μου, ισχύει. Θυμάμαι όταν μου έλεγε ο πατέρας μου, όταν ζούσε, ότι ο οποίος είχε ζήσει την κατοχή στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και μου έλεγε ότι αυτά θα τα ζήσετε κι εσείς. Θα τα ζήσετε, και μάλιστα εγώ ειρωνευόμουν. Τότε μάλιστα εγώ συνεργαζόμουν με τις ελβετικές τράπεζες, ήμουν μεταξύ Λονδίνου και Γενέβης, Βασιλείας και Λουγκάνο. Για τη Βασιλεία εσείς που ξέρετε και καταλαβαίνετε όπως καταλαβαίνω κι εγώ. Τι είναι στη Βασιλεία. Τα έχουμε πει αυτά. Είναι η Τράπεζα των Τραπεζών, είναι η Διεθνής Τράπεζα Διακανονισμών, Bank of International Settlements. Και μόνο ο όρος αυτός αρκεί για να καταλάβετε αυτά τα οποία, αν έχει κάποιος πρόσβαση σε αυτά τα στοιχεία, τι μπορεί να γνωρίζει και τι μπορεί να μην γνωρίζει. Λοιπόν, αγαπητέ μου τηλεθεατή, θέλω να σου πω ότι εν μέρει ισχύει αυτό που γράφεις, αγόρι μου. Απ' την άλλη μεριά όμως είναι ένας πόλεμος, ο οποίος έχει ξεκινήσει και αποσκοπεί κάπου. Το Σεπτέμβριο
που αυτά όλα θα πάρουν σάρκα και οστά, αυτά τα ενεργειακά εννοώ με την τιμή του πετρελαίου, σας έχω χάρτες, σας έχω δείχτες σήμερα, μην ανησυχείτε, θα σας τα δείξω όλα, θα σας τα κάνω λιανά για να τα καταλάβει ακόμα και ο πιο απλοϊκός τηλεθεατής μου. Και δεν με ενδιαφέρει αν δεν έχει ξαναδεί ποτέ του διάγραμμα. Θα σας τα εξηγήσω, θα σας τα κάνω όλα λιανά. Εγώ λοιπόν, αγόρι μου, θεωρώ ότι έχει ξεκινήσει ο πόλεμος και τα αποτελέσματά του δεν θα χρειαστεί να περιμένεις πάρα πολύ μέχρι αρχές Σεπτεμβρίου το πολύ, τέλη καλοκαιριού και αρχές Σεπτεμβρίου. Τότε θα καταλάβεις τι θα μπορείς να αγοράσεις με αυτά που σου δίνει ο πατέρας σου ή η μητέρα σου ή ενδεχομένως και με αυτά που βγάζεις εσύ με τον ιδρώτα σου. Συνεχίζουμε λοιπόν, λέγοντάς σας κάποια πράγματα. Το τι γίνεται κάτω, δεν θα μπω στον κόπο να σας το περιγράψω, με το πόσο βάναυσα έχουν χτυπηθεί και η Τεχεράνη αλλά και το Τελ Αβίβ. Εικόνες απίστευτες, κυρίες και κύριοι, απίστευτες εικόνες καταστροφής. Υπάρχουν περιορισμοί, βέβαια, διαβάζω μέχρι και 5 χρόνια φυλακή για κάτι. Υπάρχει λόγος λοιπόν κανένας να ρισκάρω αυτή την επικοινωνία μαζί σας με το κανάλι μου και να σας δείξω εγώ τα βίντεο. Τα βλέπετε από καθημερινές εκπομπές και από το διαδίκτυο. Τα καλά εντός εισαγωγικών και τα κακά παιδάκια στη Μέση Ανατολή παίζουν με τα πυραυλάκια, λέω σε κάποιους φίλους μου. Διαλέξτε εσείς ποιοι είναι τα καλά παιδάκια και ποιοι είναι τα κακά παιδάκια. Σημασία έχει ότι το αποτέλεσμα είναι ένα. Είμαστε στο μέσο, στην αρχή μάλλον, της τέλειας ενεργειακής και επισιτιστικής καταιγίδας στον πλανήτη. Θα σας δώσω τα στοιχεία σε λίγο. Τώρα όμως θέλω επίσης να σας πω κάτι, να το γνωρίζετε αγαπητές φίλοι και φίλοι, φίλες και φίλοι. Είναι μια άποψή μου, την οποία όποιος θέλει την επικροτεί, όποιος δεν θέλει την αγνοεί. Εγώ θεωρώ ότι ένας ευφυής άνθρωπος δεν μπορεί να νικήσει έναν ηλίθιο άνθρωπο. Είναι γεγονός. Πήρα ένα μήνυμα από κάποιον, τον οποίο φυσικά και τον απάλαξα από την παρουσία μου, την παρουσία του καναλιού, δεν θα έχει πρόσβαση άλλη, όπου προσπάθησε να επιχειρηματολογήσει ότι εγώ αυτά που λέω δεν ισχύουν όσον αφορά τις αγελάδες, γιατί τα οικονομικά στοιχεία δεν τα αμφισβητεί το Υπουργείο, θα τα αμφισβητήσει ο τηλεθεατής ή το κάθε τρόλ. Άρχισε λοιπόν να λέει ότι οι αγελάδες, ναι, μην υποτιμάς αυτή τη θεωρία, μην την υποτιμάς καθόλου. Οι αγελάδες ευθύνονται για το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Βέβαια δεν εξήγησε, δεν ευθύνεται το απεμπλουτισμένο ουράνιο. Δεν ευθύνεται η διατροφική ατζέντα στην οποία έχουμε μπει ήδη. Εννοώ με την εντομοφαγία. Το περιβάλλον δεν επηρεάζεται από τις εκρήξεις, από το τοξικό νέφος, από όλο αυτό το μαύρο νέφος που δημιουργείται, από τους βομβαρδισμούς, από το απεμπλουτισμένο ουράνιο. Αυτά είναι καλά. Είναι ανακυκλώσιμες βόμβες που βγάζουν καλό υλικό για τον τηλεθεατή. Αλλά αυτά είναι οι αγελάδες. Δεν έχω καμία διάθεση να συζητήσω με τέτοιους ανθρώπους, ούτε και να τους απαντήσω. Απλά τους παρακάμπτω. Και θέλω να σας πω και το εξής, κυρίες και κύριοι. Μία φράση που έλεγε ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, την οποία την είχα παρερμηνεύσει, τον είχα αδικήσει όταν μου έλεγε ότι είμαι εναντίον του δημοκρατικού. Έλεγε αυτός τότε ότι δεν θεωρεί ότι το δημοκρατικό πολίτευμα είναι το ιδανικό, διότι ένα δημοκρατικό πολίτευμα που απαρτίζεται από πλειονότητα και άρα αφού είναι πλειονότητα γίνονται και πλειοψηφία στις εκλογές, από ηλιθίους ή μάλλον από βλακωμένους, από χαυνομένους. Θες από την τηλεόραση, θες από κάτι άλλο, διαλέξτε εσείς και πάρτε. Ένα τέτοιο πολίτευμα λοιπόν, σε ένα τέτοιο πολίτευμα μου έλεγε ότι 10 ηλίθιοι κυβερνούν 9 σοφούς μέσω της διαδικασίας των εκλογών και της, αν θέλετε, της πλειοψηφίας που έχουν. Το 10 και το 9 μην το παίρνετε της μετρητής, έτσι. Προφανώς εννοεί ότι όταν η πλειονότης ενός λαού πλέον συστηματικά εδώ και δεκαετίες έχει αποχαυνοθεί, το αποτέλεσμα είναι, ναι, αυτοί οι 10 αρκούν να νικήσουν 9, να κυβερνήσουν μάλλον 9 σοφούς. Οι 10 ηλίθιοι μπορούν όντως να κυβερνήσουν 9 σοφούς. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα από αυτά για να πάμε στα σημαντικά, τα οποία είναι τα εξής.
Θα σας διαβάσω ένα μήνυμα που πήρα από ένα χρηματιστή από το Λονδίνο, που λέει κάποια πράγματα ανατριχιαστικά, θα τα συζητήσουμε. Εγώ θα κρατήσω τώρα τα εξής. Παρατηρώ τις ενεργειακές αυξήσεις που έρχονται το τελευταίο χρονικό διάστημα και κυριολεκτικά δεν μπορώ να εκφράσω με λογικά σχόλια και λόγια αυτό το οποίο κάνουν. Δηλαδή, η Ελλάδα εξάγει το λιγνίτη της, που η κυβέρνηση τον έχει απαγορέψει εδώ και τουλάχιστον 5 χρόνια, πόσο είναι, 4 χρόνια, και θέλει καλή ενέργεια, θέλει φιλική προς το περιβάλλον ενέργεια. Και σας ρωτώ, εξάγουμε το πρωί 100 εκατομμύρια λιγνίτη στα Σκόπια και το βράδυ εισάγουμε ηλεκτρική ενέργεια από αυτό το λιγνίτη με 400 εκατομμύρια. Δηλαδή τους δίνεις το λιγνίτη σου, χαλάς το ισοζύγιο σου το εμπορικό της χώρας, διότι εισπράττεις 100 εκατομμύρια και το βράδυ θα πληρώσεις 400 εκατομμύρια. Και τι βάζεις καθαρό η ενέργεια μέσα. Αυτός δεν τον έχει κάψει σε λιγνητικά εργοστάσια ο Σκοπιανός για να στον φέρει πίσω? Ρωτάω. Ναι, αυτό γίνεται. Επομένως, κρατήστε τα νούμερα, 400% επιβάρυνση για τη χώρα μας από αυτή την ενέργεια, την εξαγωγή και την εισαγωγή. Βγάζεις το λιγνίτη, εισάγεις βρώμικη φυσικά και πάλι ενέργεια. Πάμε παρακάτω. Κρατάτε το 400% συνέχεια. Γιατί σας το λέω? Το LNG, σύμφωνα με ανθρώπους οι οποίοι είναι ενεργειακοί επιθεωρητές και ενεργειακοί αναλυτές, που έχω συζητήσει εκτενώς μαζί τους, τουλάχιστον 400% είναι παραπάνω από το ρωσικό πετρέλαιο που εισάγαμε, αλλά και το αντίστοιχο ρωσικό φυσικό αέριο. 400%. Διαβάζω πολλά τώρα για αυτό τον κάθετο αγωγό που θα γίνει, πώς θα γίνει, αν θα γίνει. Μου έχουν εξηγήσει ότι εδώ θα πρέπει να τους το επιβάλλει στις χώρες αυτό με κάποιο τρόπο οι Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί πώς θα βγάλουν και κέρδη εταιρείες. Καλά, από ποιους μη με ρωτάτε, ξέρετε ποιοι πληρώνουμε. Τώρα μην μου πείτε ότι θα επηρεαστεί ο διευθύνων σύμβουλος της ΔΕΗ που βγάζει 60 και 70.000 ευρώ το μήνα και κάποια άλλοι CEO, διευθυντές, έτσι, ή τον ΕΛΤΑ και άλλων που έχουμε δει. Δεύτερο λοιπόν 400% από το θέμα του λιγνίτη, 400% παραπάνω το LNG. Ακούστε κι άλλο 400%, θα σας το διαβάσω σε λίγο. Η Lloyds του Λονδίνου, κορυφαία ασφαλιστική εταιρεία, αύξησε 400% τα ασφάλιστρα του πολέμου στην περιοχή και έτσι σταμάτησε η ναυσιπλοεία των tankers. Δηλαδή πριν μπουν και αν μπουν νάρκες, θα δούμε τώρα τι και πώς, και πριν πέσουν κι άλλοι πύραυλοι εκεί, έγινε αυτή η ενέργεια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι θα σας διαβάσω τα στοιχεία πόσα πλοία πέρναγαν μετά, στατιστικά. Μου τα έχουν στείλει από ναυτιλιακή εταιρεία του Λονδίνου. Τρίτο 400 λοιπόν σας διάβασα. Και το τέταρτο είναι ότι διαβάζω τώρα πάλι εντελώς τυχαία μία ανάλυση οικονομολόγων από το εξωτερικό με μεγάλο κύρος που λένε ότι τα λιπάσματα θα αυξηθούν και φυσικά και όλα τα αγαθά που εξαρτώνται, τα αγροτικά από τα λιπάσματα, τουλάχιστον 400% τους επόμενους μήνες. Δηλαδή έχω τρελαθεί με αυτό το 400%. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό για πολλούς συμπολίτες μας? Ότι δεν θα μπορούν να ζουν. Διαβάζω ότι όντως θα πεινάσει, για να μην χρησιμοποιήσω χειρότερες λέξεις, ο μισός πληθυσμός της γης. Και λέω και πάλι, δεν είναι περίεργα όλα αυτά και παράλογα? Εσείς τι λέτε? Αυτή η ενέργεια με το λίγο, γιατί να την κάνει η ελληνική κυβέρνηση? Γιατί αφού ακολουθήσετε το παράδειγμα των Γερμανών, των Πολωνών και άλλων από την κεντρική Ευρώπη που καίνε λιγνίτη. Εσείς γιατί τόσο πρόθυμοι? Πρόθυμοι σε όλα. Γιατί να σφαγιαστούν όλα αυτά τα ζώα? Γιατί να καταστρέψεις τον πρωτογενή σου τομέα? Γιατί είσαι τόσο πρόθυμος? Μετά, είπα, η Ευρώπη έχει πυροβολήσει τα πόδια της. Τελεία και παύλα, αυτή είναι η αλήθεια.
Πού θα καταλήξει η δουλειά? Αν ζήσουμε όλοι μας θα το διαπιστώσετε πολύ σύντομα που θα καταλήξει. Και συνεχίζω με τα άλλα 400 και λέω εδώ κάτι συμβαίνει. Εάν δεν το σταματήσει το οικονομικό κατεστημένο, αν θέλετε, της Δύσης, τον πρόεδρο των ΗΠΑ, και συνεχιστεί αυτός ο πόλεμος, τα αποτελέσματα θα είναι τραγικά για όλους μας. Ακόμα και αυτοί που νομίζετε ότι δεν έχετε πρόβλημα επιβίωσης, θα δείτε πολύ γρήγορα ότι θα έχετε και εσείς πρόβλημα επιβίωσης. Όπως όλοι μας. Γι' αυτό λέω σταματήστε να εθελοτυφλείτε και κοιτάξτε, σας αναφέρω μόνο νούμερα, έτσι. Δηλαδή δεν μιλάω ούτε πολιτικά, ούτε μιλάω για το τάδε κόμμα και δεν με αφορούν πλέον αυτά, έτσι. Σαφώς και θα κάνω την κριτική μου όπου πρέπει, αλλά δεν θα κάτσω τώρα να την κάνω την κριτική μου σε κόμματα που δεν έχουν κυβερνήσει. Δεν είναι λογικό, το καταλαβαίνετε. Αν όμως λένε πράγματα τα οποία είναι παράλογα, θα την κάνω και εκεί την κριτική μου. Αλλά πρωτίστως σε αυτούς που κυβερνούν. Συνεχίζουμε να σας διαβάσω αυτό το μήνυμα το οποίο πήρα, το οποίο περιγράφει όντως την τέλεια ενεργειακή και επισιτιστική καταιγίδα, η οποία δεν έχει προηγούμενο. Πριν σας το διαβάσω, να ρίξω μια πολύ γρήγορη ματιά, να δω αν έχει αλλάξει κάτι δραματικά στα εμπορεύματα, αλλά βεβαίως και στις ισοτιμίες των κυριωτέρων νομισμάτων του πλανήτη. Θα σας δείξω σε λίγο, μην ανησυχείτε, θα σας δείξω τα διαγράμματα που σας υποσχέθηκα. Το πετρέλαιο τώρα έχει κάνει μια διόρθωση μεγάλη, έχει πάει στα $86 το βαρέλι, θα το δείτε καθαρά στο διάγραμμα σε λίγο, κυρίες και κύριοι. Ο χρυσός και αυτός μια μικρή διόρθωση σήμερα, είναι στα $5.180 η ουγγιά. Αν θέλετε σε λίρα χρυσή για να το συνειδητοποιείτε πιο καλά, πωλείται εκεί κοντά στα 1.000 ευρώ η μία λίρα από τα ανταλλακτήρια, πιο ακριβά βέβαια από την Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος. Το ασίμι εξακολουθεί και παραμένει ψηλά, αλλά όχι στα ανώτατα όρια που είχε φτάσει, είναι στα $85 η ουγγιά. Τα υπόλοιπα εμπορεύματα κρατούν τις ανωδικές τους πορείες. Το ευρώ, όπως σας έλεγα τις προάλλες, έχει υποχωρήσει. Δεν μπορεί να πει κανείς βέβαια ότι έχει βυθιστεί ακόμα, είναι στα 1,1580, είναι μια υποχώρηση έναντι πολλών νομισμάτων του ευρώ. Υπάρχει η απειλή που σας έλεγα τις προάλλες από την Κεντρική Τράπεζα των Ελβετών, της Ελβετίας, των καντονίων της Ελβετίας, ότι αν ενισχυθεί κι άλλο το ελβετικό φράγκο θα παρέμβουμε ευθέως στην αγορά συναλλάγματος, μια παρέμβαση η οποία θα ρίξει πολύ χρήμα για να πέσει το ελβετικό φράγκο, εάν συνεχιστεί η άνοδος του, ξαναλέω. Τώρα, αφού φτάσαμε εδώ, ας σας διαβάσω λοιπόν αυτό το μήνυμα, το email που πήρα, όπου ούτε λίγο ούτε πολύ λέει δεν θα φταίει ούτε το Πεντάγωνο ούτε το Ιράν για το ότι δεν περνούν τα tankers από το Ορμούζ. Φταίει, λέει, αυτή η συγκεκριμένη ασφαλιστική εταιρεία, η μεγαλύτερη και η πιο ιστορική ασφαλιστική εταιρεία του κόσμου, η Lloyds, η οποία τι έκανε, έστειλαν ένα μήνυμα, λέει, και μετά από το μήνυμα που έστειλαν στις εταιρείες, τις μεταφορικές, σταμάτησε, λέει, το 61% μέσα στις 24 ώρες των πλοίων να διασχίζει την περιοχή. Ξεκίνησε όλο αυτό το σκηνικό, λένε, από τις 2 Μαρτίου, όπου από εκεί σταμάτησαν να περνούν. Δεν χρειάστηκαν, λέει, πύραυλοι, πριν φτάσουμε και σε αυτά που έγιναν πρόσφατα. Μόνο, λέει, ο φόβος και το φυλάδιο που έστειλαν οι Lloyds, η ασφαλιστική εταιρεία, σε όλες τις εταιρείες του κόσμου που έχουν τα tankers και διακινούν το πετρέλαιο. Λοιπόν, ακύρωσαν λοιπόν την κάλυψη κινδύνου πολέμου. Και βεβαίως όταν ένα υπερδεξαμενό πλοίο χάνει την ασφάλειά του, δεν έχει σημασία αν είναι ανοιχτό ή κλειστό το στενό. Ισχύει αυτό. Λοιπόν, πριν ξεκινήσει ο πόλεμος, το ασφάλιστρο κινδύνου πολέμου ήταν 0,25% της αξίας του κήτους. Μετά από αυτή την ανακοίνωση που εξέδωσαν, έφτασε το 1% της αξίας του κήτους. Ανά 7 ημέρες πάει αυτό, έτσι, γιατί ανανεώνεται εβδομαδιαίως. Ένα υπερδεξαμενό πλοίο μου γράφουν αξίας κήτους
$100 εκατομμυρίων, είχε ένα κόστος εβδομαδιαίο $250.000 και μετά την αναπροσαρμογή πήγε στο $1 εκατομμύριο. Δηλαδή αυτό που σας έλεγα πριν με το 400%. Το μαγικό 400%. Λοιπόν, αναφέρει το πόσα πλοία περνούν από εκεί, δεν θέλω να σας διαβάζω λεπτομέρειες. Λέει ότι έχει 21 μίλια πλάτο στο στενό και ότι σαφέστατα θα πρέπει να λάβουν υπόψη τους αυτά τα ασφάλιστρα πλέον οι εταιρείες. Η Qatar Energy, λέει, από την 1η του Μαρτίου είπε το τι πρόκειται να κάνει. Δεν είμαστε, λέει, υποχρεωμένοι να σας παραδώσουμε με τα καινούρια δεδομένα και δεν μπορείτε να μας κάνετε και μήνυση. Επομένως αυτό είναι η απόφαση που πήρε η συγκεκριμένη εταιρεία. Και εδώ να πω ότι το Κατάρ είναι ο μεγαλύτερος εξαγωγέας LNG στον κόσμο, που διακινεί το 20% του παγκοσμίου LNG. Η Ευρώπη, λέει αυτό που σας λέω και εγώ εδώ και καιρό, ότι έχει πυροβολή στα πόδια της, εγκατέλειψε το ρωσικό φυσικό αέριο το 2022 και πλέον έχει ανακατατάξει όλο το χειμερινό ενεργειακό της σύστημα στο Κατάρ. Πρόβλημα και στην Ιαπωνία, πρόβλημα και στην Νότια Κορέα, πρόβλημα και στην Ινδία, και οι Ινδοί 40% του LNG του παίρνουν από το Κατάρ. Και πλέον, γιατί μας ενδιαφέρουν όλα αυτά και για κάποιους φίλους νέους οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν. Μας ενδιαφέρουν διότι ούτε το CNN, όπως σας είπα, δεν έχει αναφερθεί σε αυτό, ούτε το BBC, ούτε το Bloomberg, και μιλάμε, λέει, τώρα ότι για την αμμονία, έτσι, που είναι ένα βασικό συστατικό των λιπασμάτων. Το 1909 δύο Γερμανοί χημικοί ανακάλυψαν πώς να αντλούν άζωτο από τον αέρα και να το μετατρέπουν σε λίπασμα. Είναι μια διαδικασία, κυρίες και κύριοι, που λέγεται διαδικασία Haber-Bosch. Και πήραν βραβείο Νόμπελ για αυτό το πράγμα. Χωρίς αυτήν, ο μισός παγκόσμιος πληθυσμός, λέει, δεν μπορεί να τραφεί χωρίς αυτή τη διαδικασία. Η αμμονία, λέει, απαιτεί φυσικό αέριο και αμμονία που κάνουν το ειδικό συστατικό για τα λιπάσματα, και επομένως λέει ότι αυτή τη στιγμή θα έχουμε τρομερή αύξηση σε όλα τα λιπάσματα και από το αργότερο τέλη Αυγούστου με φθινόπωρο θα δούμε αυτές τις διαφορές που σας είπα, κυρίες και κύριοι, στις τιμές. Καταλαβαίνετε λοιπόν πλέον μετά από αυτά που σας λέω ότι όσοι μπορείτε να προετοιμαστείτε με κάποιο απόθεμα, λογικό απόθεμα, έτσι, γιατί σας είπα και σε προηγούμενη εκπομπή ότι δεν γίνεται να καλυφθείτε για ένα χρόνο, ειδικά όσοι από εμάς ζούμε σε πόλεις, μεγαλοπόλεις. Είναι δύσκολο. Επίσης πρέπει να έχετε κάποιο απόθεμα νερού. Ξαναρχόμαστε πάλι σε αυτά που μας έλεγαν τα κράτη, τα σκανδιναβικά και ευρωπαϊκά κράτη. Φροντίστε για απόθεμα, ξηρά-τροφή, κονσέρβες και κάποιο νερό για ώρα ανάγκης. Αν όμως επέλθουν αυτές οι αυξήσεις, κυρίες και κύριοι, τότε τα πράγματα θα πάρουν άλλη τροπή, διότι ακόμα και να σταματήσουν οι πολεμικές, αυτή η σύραξη τέλος πάντων, και οι πολεμικές ενέργειες που γίνονται στην περιοχή, για να επανέλθει η τροφοδοσία σε λογικούς ρυθμούς, θα περάσουν ενδεχομένως αρκετές εβδομάδες έως και 2 μήνες. Και δεν θα είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Γι' αυτό έκανα λόγο και για τέλεια ενεργειακή και επισιτιστική καταιγίδα. Και κάτι τελευταίο. Μου έγραψαν καλοπροαίρετα κάποιος σχόλιο, το οποίο θα το απαντήσω, ότι δεν θέλω, άκουσε προσεκτικά αυτά που λέω και μην διαστρεβλώνεις τα λεγόμενά μου. Δεν υπονοώ τίποτα, μόνο εννοώ. Και εννοώ, είναι δική μου άποψη αυτή, μπορεί να σου αρέσει, μπορεί να μην σου αρέσει, ότι δεν συμφωνώ με αυτές τις ενέργειες που γίνονται τώρα στην περιοχή από την κυβέρνηση των ΗΠΑ. Ποιος τους έσυρε και γιατί τους έσυρε, τα είπαμε, τα λένε κι άλλοι, δεν χρειάζεται να τα επαναλαμβάνουμε.
Αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ δεν διαφοροποιούμε, βεβαίως, ούτε αλλάζω τις θέσεις μου και τη στάση μου από την πράσινη ατζέντα, τα ακούς και σήμερα. Έτσι, δηλαδή μια πράσινη ανοησία, όπως έχουν πει και από τις Ηνωμένες Πολιτείες, παράνοια, μια απάτη, έτσι χαρακτήρισαν την πράσινη ενέργεια. Αυτή είναι η άποψή μου ακόμα, γιατί να την αλλάξω. Επειδή άλλαξαν με αυτόν τον πόλεμο οι Ηνωμένες Πολιτείες την στρατηγική και την πολιτική τους, διαφωνώ σε εκείνο, αλλά δεν αλλάζω τη γνώμη μου ούτε στην πράσινη ενέργεια, αλλά ούτε και στην ανεξέλεγκτη, αγαπητέ μου φίλε, μετανάστευση ή εισρωή, ή όπως αλλιώς μπορείς να το αποκαλέσεις αυτό που γίνεται, διότι πώς γίνεται, πού είναι οι οικογένειες? Εδώ βλέπουμε μόνο άτομα νεαρά, και μάλιστα μου εξηγούσαν γιατί οι ανήλικοι κοστίζουν πολύ παραπάνω από ότι οι ενήλικες ως δαπάνη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. 3.000 ευρώ ο ένας, 500 ευρώ ο άλλος. Λοιπόν, η διαφωνία μου είναι κάθετη. Δεν μπορεί να γίνει μια περιοχή του πλανήτη αποθήκη ψυχών. Άρα γιατί θέλεις λοιπόν εγώ είτε να καταδικάσω και αυτά, είτε να πω ότι μπράβο σε όλα? Θα λέω αυτό που νομίζω, και αν δεν σου αρέσει δεν πειράζει, αρέσει σε άλλους που συμφωνούν. Έτσι είναι. Ας δεχόμαστε, όπως σας είπα πριν, ότι όλοι θα υποστούμε τις συνέπειες, και αυτό εννοούσα και στην προηγούμενη εκπομπή όταν έλεγα μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωρά. Τώρα θα τα υποστούμε όλοι. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα, υποσχέθηκα, θα το κάνω τώρα, γρήγορα. Θα πρέπει να σας δείξω κάποιες εικόνες, κάποια γραφήματα για να καταλάβετε τι γίνεται. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Σας δείχνω, κυρίες και κύριοι, πρώτα, γιατί μου αρέσει να μιλάω με εικόνες πολλές φορές, δεν χρειάζονται πολλά λόγια. Σας δείχνω ένα γράφημα που δείχνει την τωρινή τιμή του πετρελαίου στα 88 δολάρια, 88,30 δολάρια, και είναι το διάγραμμα για τον τελευταίο μήνα. Δείτε πώς εκτοξεύθηκε το πετρέλαιο. Είναι αυτό που σας έλεγα εδώ και 1,5 μήνα, όταν ξεκίνησα και πάλι την εκπομπή μου μετά από 10 χρόνια εδώ στο διαδίκτυο. Σας έλεγα ότι εύχομαι, το μόνο εμπόρευμα που δεν έχει ανέβει είναι το πετρέλαιο. Ουέ και αλίμονο, αν ξεκινήσει η άνοδος πετρελαίου, το τι θα πάθουμε. Δυστυχώς έγινε. Δείτε χαρακτηριστικά αυτή τη φωτογραφία, όπου στις 16 του Μαρτίου το πετρέλαιο είναι στα 63 δολάρια το βαρέλι, και ξαφνικά δείτε την πορεία που έκανε. Νομίζω είναι σαφές. Η πρώτη φωτογραφία είναι αυτή που αφορά το διάγραμμα του μήνα. Η δεύτερη φωτογραφία είναι ένα ιστορικό διάγραμμα του πετρελαίου, της τιμής του πετρελαίου. Θα δείτε, ξεκινάει αριστερά από το 1987, παρακολουθεί ιστορικά το διάγραμμα τα τελευταία 40-50 χρόνια. Από το 1987 που ήταν στα 14-13 δολάρια το βαρέλι, εκεί βολόδερνε μέχρι και το 1998, και μετά άρχισε την ανουούσα, φτάνοντας και τα 145 δολάρια το βαρέλι κάποια στιγμή το 2011, και στη συνέχεια θα το δούμε πρόσφατα να είναι εκεί παγιωμένο στα 60-65 δολάρια, μέχρι που έγινε αυτή η επιχείρηση και ξεκίνησε πάλι η άνοδος του πετρελαίου. Λοιπόν, σας δείχνω και αυτή τη φωτογραφία εδώ. Επίσης, κάτι άλλο που έχει αξία να σας δείξω είναι για μένα μια φωτογραφία που είναι η αιτία αυτής της παγκόσμιας σύραξης, δηλαδή το πώς αναδιαρθρώνει η Κίνα τα συναλλαγματικά της αποθέματα, πώς ξεφορτώνεται τα αμερικανικά ομόλογα και το δολάριο. Με κόκκινη γραμμή είναι από το 2011 αυτή η αναδιάρθρωση των αποθεμάτων της κινεζικής οικονομίας. Δείτε πόσο έχουν πέσει πλέον, στο 7,3%, ενώ ήταν στο 35% τα αμερικανικά ομόλογα και το χαρτί, το δολάριο, και δείτε πόσο έχει αυξηθεί το χρυσός,
στην κάρτα αυτή. Δείτε το. Λοιπόν, και νομίζω ότι μπορώ πλέον να κλείσω με μία φράση που δεν θα τη σχολιάσω. Δεν χρειάζεται σχολιασμό αυτή η φράση. Την έκανε ο Δημήτρη Πεσκόφ, ο διευθυντής του πολιτικού γραφείου του Προέδρου Πούτιν, ο οποίος είπε χτες σε μία δήλωσή του ότι όλοι έχουμε χάσει αυτό που ονομάζαμε μέχρι τώρα διεθνές δίκαιο, και λέει στα αγγλικά, για να είμαι ειλικρινής, δεν καταλαβαίνω καν πώς μπορεί κάποιος να καλεί τους άλλους να ακολουθούν τους κανόνες και τις αρχές του διεθνούς δικαίου. Αυτό, λέει, δεν υπάρχει πια το διεθνές δίκαιο. Λοιπόν, με αυτή τη φράση μπορώ να κλείσω τη σημερινή εκπομπή. Παρακολουθώ στενά τις εξελίξεις τις χρηματοπιστωτικές. Έχω πρόσβαση σε dealing rooms διεθνών μεγάλων τραπεζών. Θα συνεχίσω όσο μπορώ και όσο με αφήνουν να σας ενημερώνω. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο, να είστε όλοι καλά.